Καλό μεσημέρι, κύριε Νικολαίδη. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς που είστε μαζί μας, πείτε μας τι ακριβώς θα γίνει την άλλη Τετάρτη. Από Τετάρτη μέχρι Σάββατο νομίζω θα διαρκέσει. Από την Τετάρτη μέχρι Σάββατο, κάτι που έχουμε καθιερώσει από την εποχή του COVID, τότε που δόθηκε η δυνατότητα να προσφέρουμε το πρόγραμμα και εξ αποστάσεως. Πάντα μεταξύ Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς βάζουμε ένα τετραήμερο που όσα παιδιά θέλουν και έχουν την ευχέρεια έρχονται και ενημερώνονται πάνω σε πάρα πολλά πράγματα σχετικά με επαγγελματικό προσανατολισμό, αλλά κυρίως το ενδεχόμενο επιχειρηματικής δραστηριοποίησής τους. Θέλουμε να βάλουμε και το ενδεχόμενο του να δημιουργήσουν τη δική τους επιχειρηματική δραστηριότητα μέσα στις επιλογές που αύριο μεθαύριο θα τους προβληματίσουν όσον αφορά την καριέρα τους. Οι έφηβοι λοιπόν, για ποιες ηλικίες μιλάμε? Οι ηλικίες είναι 14 με 18. Το 18 είναι αυστηρό, δηλαδή καθόλου δεν πηγαίνουμε σε μεγαλύτερα παιδιά φοιτητές. Να είναι μαθητές στο σχολείο, λύκειο ή γυμνάσιο. Κάποιοι γονείς όταν κρίνουν τα παιδιά τους έχουν την ωριμότητα και τον προβληματισμό σε σχέση με την μελλοντική τους εξέλιξη, σπουδή, αποκατάσταση, τους λέμε ότι μπορούν και αυτά τα παιδιά να έρθουν. Άλλωστε, επειδή το πρόγραμμά μας τακτικότατα το αναμορφώνουμε, εμπλουτίζουμε με νέες ενότητες κτλ. Υπάρχουν παιδιά που το παρακολουθούν και 2 και 3 φορές και κάθε φορά και λόγω της θεματολογίας αλλά και λόγω της δικής τους οριμότητας κρατάνε άλλη πληροφόρηση και εμπλουτίζουν ακόμα περισσότερο τη γνώση τους σε σχέση με αυτό το θέμα. Για να έχετε φτάσει στο 15ο κύκλο, φαντάζομαι ότι προηγήθηκαν 14 ήδη πετυχημένοι. Η συμμετοχή των παιδιών ήταν αυξημένη, να υποθέσω. Πηγαίνουμε συνεχώς προς το καλύτερο, σε σημείο που προβληματιζόμαστε πώς θα αρχίσουμε να διαχειριζόμαστε ειδικά στα διαζώσεις τον μεγάλο αριθμό. Ας πούμε τον Ιούνιο είχαμε 61 παιδιά, που σιγά σιγά δείχνει ότι οι δυνατότητές μας φτάνουν στο όριό τους και οπότε ίσως θα πρέπει να χωρίσουμε groups κτλ. Στο εξαποστάσεως είναι πάντα διαφορετικά, αν και φυσικά θέλουμε να προσέξουμε και την ποιότητα με την έννοια του να μπορούν όλα τα παιδιά να συμμετέχουν, να παίρνουν τον λόγο, να λένε την άποψή τους, να λένε την απορία τους. Τώρα έχουμε αυτή τη στιγμή 40 παιδιά περίπου. Θα υπάρξουν και κάποια τις τελευταίες μέρες, πάντα υπάρχουν. Είναι μια πολύ καλή κρίσιμη μάζα για να γίνει πολύ ωραία δουλειά από την ερχόμενη εβδομάδα και δουλειά αλλά και ένα ευχάριστο κλίμα, γιατί το προτάσουμε αυτό. Ξέρουμε ότι τα παιδιά μας αφιερώνουν κάποιες από τις λίγες μέρες διακοπτών τους και οπότε θέλουμε να τους προσφέρουμε και κάτι πολύ ευχάριστο με εκπλήξεις, με ό,τι μπορούμε για να περάσουν ωραία. Μάλιστα. Τώρα, επειδή μιλήσατε για ενότητες που προστίθενται σε κάθε κύκλο, φέτος, αν μπορείτε να μας πείτε έτσι επιγραμματικά μερικές από αυτές, και επίσης θέλω να σας ρωτήσω τις πιο συχνές έτσι ερωτήσεις ή απορίες των παιδιών. Πού στρέφεται το ενδιαφέρον τους? Η πιο σημαντική καινούργια ενότητα πηγάζει από τη συνεργασία μας με το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών, το ΙΚΙ, όπως το ξέρουν όλοι, που θα δώσει μια δυνατότητα στα παιδιά να ενημερωθούν για την προοπτική του να κάνουν πράγματα στο εξωτερικό και πιο συγκεκριμένα το πιο ενδιαφέρον είναι αν θέλουν να κάνουν πρακτική εξάσκηση σε κάποια επιχείρηση για μικρό χρονικό διάστημα στο εξωτερικό, αλλά και άλλα πράγματα που σε 1-2 ώρο θα τους πούνε κάποιος ή κάποιοι άνθρωποι από το ΙΚΙ. Γενικά μιλάμε και για ευρωπαϊκά προγράμματα που μπορούν να τους βοηθήσουν και να τους στηρίξουν στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας. Η Όλια Παναγιωτοπούλου, που είναι και παραγωγός στο ραδιόφωνο, κάνει αυτή την ενότητα. Προσπαθούμε να βάλουμε ενότητα τελευταία για την αειφορία των επιχειρήσεων και γενικά για την προστασία του περιβάλλοντος. Δηλαδή δεν έχουμε μόνο στο μυαλό μας το κέρδος, αλλά κέρδος προσπαθώντας να διαφυλάξουμε και το περιβάλλον στο οποίο όλοι ζούμε και θα ζούμε. Τώρα, τα παιδιά, ίσως επηρεαζόμενα και από το ότι πολλοί από τους τελευταίους του προγράμματος που έρχονται από το τμήμα εφαρμοσμένης πληροφορικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, αφορμήτως πηγαίνουν προς την κατεύθυνση επιχειρηματικότητας στο κομμάτι της τεχνολογίας, της πληροφορικής. Βεβαίως τους εξηγούμε και ο πρώτος που το κάνει είμαι εγώ, που είμαι μηχανολόγος, μηχανικός σαν ειδικότητα
από παλιά σπουδών, ότι μπορούμε να μιλήσουμε και για συμβατική επιχειρηματικότητα, αρκεί να έχει καινοτομία, αρκεί να αναζητήσουν το κενό που υπάρχει στην αγορά, το οποίο η δική τους ιδέα θα κάλυπτε. Οπότε αυτή είναι μια απάντηση στο δεύτερο ερώτημά σας. Αυθορμήτως πηγαίνουν προς την τεχνολογία, άλλωστε και τα παιδιά είναι σούπερ εξοικειωμένα. Κλείνοντας, κύριε Νικολαίδη, θέλω να σας ρωτήσω, επειδή αναφερθήκατε στο θέμα του εξωτερικού, αυτή η τάση που είχε ξεκινήσει κακά τα ψέματα στα χρόνια της κρίσης, από το 10 και μετά, να φεύγουν δηλαδή οι νέοι άνθρωποι στο εξωτερικό για να βρουν δουλειά. Από την επαφή σας και με τους εφήβους, αλλά και με τα παιδιά στο πανεπιστήμιο, συνεχίζει να υπάρχει, να θέλουν να ζητήσουν δηλαδή το μέλλον τους, ένα καλύτερο μέλλον στο εξωτερικό? Τώρα θα σας μιλήσω σαν καθηγητής και για τις ηλικίες των παιδιών μετά τα 22-23 που ολοκληρώνουν τις σπουδές τους. Ήταν εντυπωσιακό για εκείνη τη δεκαετία της κρίσης, ας πούμε 9 και ως 19, που ερχόντουσαν τα παιδιά και λέγανε, κύριε Νικολαίδη και σε άλλους συναδέλφους, δεν βρίσκω τίποτε στην Ελλάδα, θα τα μαζέψω και θα φύγω. Δηλαδή σύρονταν στο να φύγουν στο εξωτερικό από ανάγκη, χωρίς ενδεχομένως να θέλουν. Τώρα φυσικά όσο περισσότερο μπορούν να βρουν πράγματα να κάνουν εδώ, και τα τελευταία χρόνια η Θεσσαλονίκη, ειδικά για αυτές τις κατευθύνσεις πληροφορικής, έχει γίνει ένας πολύ καλός πόλος με μεγάλες εταιρείες που απορροφούν πάρα πολύ τα παιδιά στην κατεύθυνση της πληροφορικής. Δεν είναι τόσο έντονο το... αισιόδοξο είναι αυτό. Αισιόδοξο είναι αυτό, λέω. Φυσικά είναι αισιόδοξο, αλλά βέβαια έχουμε και πολλή δουλειά ακόμα να κάνουμε, με την έννοια ότι εγώ για πολύ καιρό τώρα στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής μου άδειας ήμουν στην Ολλανδία, ό,τι πιο προχωρημένο στον χώρο της εκπαίδευσης μετά την εξέλιξη στη Μεγάλη Βρετανία, και είδα πάρα πολλά πράγματα που δείχνουν ότι έχουμε πολλή δουλειά ακόμα να κάνουμε στην Ελλάδα για να εκπαιδεύσουμε σωστά τα παιδιά και μετά να τους ενθαρρύνουμε να μείνουν και για δουλειά εδώ. Το βασικό είναι αυτό, να υπάρχει σύνδεση δηλαδή και με την αγορά εργασίας, γιατί κακά τα ψέματα ο κυριότερος λόγος που ένας νέος που έχει σπουδάσει εδώ πέρα στα πολύ καλά, να πούμε, ελληνικά πανεπιστήμια να φύγει στο εξωτερικό είναι η μη έβρεση εργασίας εδώ στον τόπο του, ή η έβρεση εργασίας με συνθήκες οι οποίες είναι πολύ κατώτερες από σε όλους τους τομείς, μάλλον από μια ανάλογη δουλειά στο εξωτερικό. Κύριε Νικολαίδη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ για την κουβέντα. Καλή συνέχεια, γεια σας.